Σου γράφω πάλι από ανάγκη, η ώρα 5 το πρωί. Το μόνο πράγμα που έχει μείνει όρθιος στον κόσμο είσαι εσύ. Τι να τις κάνω τις τιμές του, τα λόγια τα θεατρικά, μες στην οθόνη του μυαλού μου χάρτινα είδωλα νεκρά. Να μ' αγαπάς όσο μπορείς, να μ' αγαπάς, να μ' αγαπάς όσο μπορείς, να μ' αγαπάς. Κοιτάζοντας με στον καθρέφτη βλέπω ένα πρόσωπο γνωστό κι ίσως η ασχήμια του να φύγει μόλις πληθώ και ξυριστώ. Βρώμαει ανάσα απ' τα τσιγάρα, βαραίνει ο νους μου απ' τα πολλά. Στον τοίχο κάποια Μόνα Λίζα σε φέρνει ακόμα πιο κοντά. Να μ' αγαπάς όσο μπορείς, να μ' αγαπάς, να μ' αγαπάς όσο μπορείς, να μ' αγαπάς. Αν και τελειώνει αυτό το γράμμα, η ανάγκη μου δεν σταματά. Σαν το πουλί πάνω στο σύρμα, σαν τον αλήτη που γυρνά. Θέλω να'ρθείς και να μ' ανάψεις το παραμύθι, να μου πεις σαν μαναγίνα μ' αγκαλιάσεις, σαν άσπρο φως να ξαναρθείς.